Είστε έτοιμοι να παραγγείλετε? Ναι. Μπριζολάκια χοιρινά. Ναι. Αυτό θα πάρω. Εξαιρετική επιλογή. Όπα, μισό λεπτό. Όπα, ακούω. Έχει μήπως κοντοσούβλι? Έχει και είναι και εξαιρετικό. Άκυρα τα μπριζολάκια. Θα πάρω κοντοσούβλι. Εξαιρετική επιλογή. Όπα. Έχουμε κι άλλο όπα, Αυτό που μόλις πέρασε ήταν ολόκληρη μερίδα μπριζολάκια. Βεβαίως. Δεν γίνεται να περνάει μπροστά μου αυτό το θαύμα και να μένω έτσι ασυγκίνητη. Θα πάρω τα μπριζολάκια τελικά. Μπριζολάκια. Ναι. Τα ρίχνεις στη φωτιά. Ναι. Φυλά σταυρό. Παιδιά, είμαστε τώρα. Εκτός κι αν. Για. Μήπως τελικά να πάρω το κοντοσούβλι? Λοιπόν, άκου τώρα να δεις τι θα κάνουμε. Θα σου βάλω μια μερίδα κοντοσούβλι χοιρινό, όπως είναι και η πρώτη σου επιλογή. Και μετά θα σου βάλω και μια μερίδα μπριζολάκια. Όλα αυτά θα σκάσω. Μια χαρά θα είσαι και ό,τι δεν φας και περισσέψει, μπορούμε να το βάλουμε πακετάκι για την επόμενη μέρα να το δοκιμάσεις. Θα είναι όπως το τρως και τώρα, δεν θα έχει υποστεί καμία αλλαγή. Γιατί το μπριζολάκι μας έχει δουλευτεί σωστά πριν ψηθεί και το μαρινάρισμά του. Σύσιμο με μεγάλη εμπειρία και χρονόμετρο, που και αύριο όταν το φας θα είναι τρυφερό και ζουμερό. Τέλεια. Λοιπόν, ετοίμασέ μου μία μερίδα κοντοσούβλι και μία μπριζολάκια. Αυτή είσαι. Να σας πω, για το σπίτι φέρει μου ένα μουσακά. Μουσακά. Τι να πάρω, παστίτσιο?